Λοιπόν, είμαστε στο 8ο μάθημα και πάμε να δούμε κάποια θέματα γραμματικής. Σήμερα θα μιλήσουμε για ορισμένα σημαντικά ζητήματα που αφορούν τα ρήματα και τη χρήση τους. Συγκεκριμένα θα μιλήσουμε για τη σχέση των ρημάτων με την υπόλοιπη δομή των προτάσεων, πότε έχουμε ρήματα χωρίς υποκείμενο και θα θυμηθούμε πότε έχουμε αμετάβατα ρήματα, μεταβατικά ρήματα, περιγραφικά ρήματα, ρήματα μεταβατικά που δημιουργούνται με το επίθυμα ig και αμετάβατα ρήματα που δημιουργούνται με το επίθυμα id. Το πιο σημαντικό μέρος της πρότασης είναι το ρήμα. Διέπει τη γραμματική ολόκληρης πρότασης και ένα ρήμα είναι σαν ένα σενάριο σε θεατρικό έργο. Η σημασία του ρήματος κατηγορήματος καθορίζει ποιοι χαρακτήρες μπορούν να εμφανιστούν και ποιες καταλήξεις και ρόλους μπορεί να έχουν. Τι είδους δηλαδή μέρη του λόγου μπορεί να είναι και πώς θα συντάσσουν. Για να συντάξετε σωστά τις προτάσεις πρέπει επομένως να γνωρίζετε καλά τη σημασία κάθε ρήματος και να γνωρίζετε ποιοι χαρακτήρες μπορούν ή πρέπει να εμφανιστούν. Το πιο σημαντικό είναι να γνωρίζετε λεπτομέρειες σχετικά με το υποκείμενο, το αντικείμενο και το κατηγορούμενο, αν υπάρχει. Σχεδόν κάθε ρήμα στην Εσπεράντο πρέπει να έχει υποκείμενο. Αλλά ορισμένα ρήματα δεν χρειάζονται αυτό το πράγμα. Μπορούν να λειτουργήσουν χωρίς υποκείμενο. Για παράδειγμα, το ρήμα ταγκίτζι, που σημαίνει ξημερώνει, τώρα ξημερώνει. Ταγκίτζις σημαίνει ξημέρωσε. Και αυτό το ρήμα είναι αρκετό για να φτιαχτεί μια ολοκληρωμένη πρόταση. Μπάλνταου ταγκίτζος. Σύντομα θα ξημερώσει. Είναι ένα φαινόμενο ένα φυσικό φαινόμενο, το ξημέρωμα, δεν χρειάζεται κάποιο υποκείμενο. Επίσης το ρήμα τέμι, που σημαίνει το να αφορά κάτι, το να έχει θέμα, δεν χρειάζεται υποκείμενο, αλλά κανονικά ακολουθείται από έναν προσδιορισμό με πρι, ο οποίος δείχνει το θέμα. Τέμας πρι πολιτικό, πρόκειται για πολιτική. Περσάινε τέμος πρινή. Μάλλον θα αφορά εμάς. Σημαίνουν αυτές οι δύο φράσεις. Φυσικά μπορεί να υπάρχει και υποκείμενο σε αυτό το ρήμα. Για παράδειγμα, la libro temas pri matematico, το βιβλίο αφορά τα μαθηματικά, όταν μιλάμε για κάτι συγκεκριμένο, έτσι. Ένα άλλο ρήμα, κάποια άλλα ρήματα που μπορούν να χρησιμοποιηθούν χωρίς υποκείμενο, είναι τα ρήματα που σχετίζονται με καιρικά φαινόμενα, όπως παραδείγματος χάρη το πλούβι, που σημαίνει το να βρέχει, είναι έτσι το να χιονίζει. Πλούβις χιέραου, έβρεξε χθες, μπάλτα ο πλούβος, σύντομα θα βρέξει. Μπορεί να δεχτεί και υποκείμενο ένα τέτοιο ρήμα όταν το χρησιμοποιούμε σε μεταφορική χρήση. Δηλαδή όταν θέλουμε να πούμε ότι έπεφταν πέτρες σαν βροχή. Στόνο ή πλούβις σουρ ήλιν. Έπεφτανε πάνω τους πέτρες σαν βροχή. Η πτώση η ίδια, προσοχή, δεν μπορεί να εμφανιστεί ως αντικείμενο. Δεν μπορούμε να πούμε πλούβις στόνοιν σουρ ήλιν. Δεν έχει νόημα, έτσι. Να πούμε στόνοι πλούβις σουρ ήλιν. Πέτρες έπεφταν σαν βροχή επάνω τους.
Η κατηγορία ρημάτων είναι τα αμετάβατα ρήματα. Ναι, transitivai verboi. Τα περισσότερα ρήματα πρέπει να έχουν υποκείμενο, αλλά πολλά από αυτά μπορεί να μην έχουν αντικείμενο. Αυτά είναι τα αμετάβατα ρήματα. Τα αμετάβατα ρήματα είναι αυτά τα οποία δεν χρειάζονται αντικείμενο. Για παράδειγμα, το ρήμα morti, πεθαίνω. Το morti σημαίνει πεθαίνω, το υποκείμενο είναι αυτό το οποίο χάνει τη ζωή του, άρα δεν υπάρχει αντικείμενο εδώ πέρα. Ελαντόμο, δε Νίκο, μόρτης, Λία, Αβίνο. Στο σπίτι του Νίκου πέθανε η γιαγιά του. Η γιαγιά είναι το υποκείμενο η οποία πέθανε και τα υπόλοιπα, ότι στο σπίτι του Νίκου κλπ. Είναι προσδιορισμοί. Ένα άλλο παράδειγμα είναι το ρήμα οκάζι, το οποίο σημαίνει το να συμβαίνει κάτι, να σημαίνει ένα γεγονός ή μια παρόμοια έννοια. Το υποκείμενο είναι ένα γεγονός σε αυτή την περίπτωση. Εν τιου ούρμπο τσιουγιάρε ο Κάζας ποήρο. Σε αυτή την πόλη κάθε χρόνο γίνεται πανηγύρι. Και ο Κάζης, τι συνέβη? Ο Κάζης ή ο Γκράβα, συνέβη κάτι σημαντικό. Ένα άλλο παράδειγμα είναι το ρήμα τάντσι, το οποίο σημαίνει το να χορεύω, και εδώ το υποκείμενο είναι αυτό το οποίο χορεύει, το οποίο κινείται χορευτικά, κινείται σε ένα χορό. La geiunuloi κούνε dances, οι νέοι χόρεψαν μαζί. Καμιά φορά υπάρχει αντικείμενο, το οποίο μπορεί να είναι το είδος του χορού, οπότε έχουμε τη μορφή μη dances βάλσον κουνλί, χόρεψα βάλς μαζί του, όπου εδώ το βάλσον είναι το αντικείμενο της ενέργειας του χορού, αλλά κανονικά το ντάντσι είναι ένα ρήμα το οποίο δεν χρειάζεται αντικείμενο, μπορούμε να πούμε ότι είναι αμετάβατο. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν τα μεταβατικά ρήματα, τα ρήματα τα οποία εκτός από υποκείμενο πρέπει να έχουν και ένα αντικείμενο. Το αντικείμενο είναι αυτό το οποίο λαμβάνει την ενέργεια του ρήματος. Για παράδειγμα, το ρήμα βίντι, που σημαίνει βλέπω, το υποκείμενο παρατηρεί κάτι, το αντικείμενο είναι αυτό το οποίο παρατηρείται. Λακταμπίνο βίντας λαντόμων, το κορίτσι βλέπει το σπίτι. Τσουβιβίδες λαξιντέντων, είδες το ατύχημα. Παρατηρούμε ότι, ξέρουμε ότι το αντικείμενο μπαίνει στην αιτιατική, ακουζατίβου. Γι' αυτό βλέπουμε την κατάληξη του νόμου, έτσι. Ένα άλλο ρήμα αντίστοιχο είναι το πρένι, που σημαίνει να παίρνω. Το υποκείμενο είναι αυτό που προκαλεί την ενέργεια. Το υποκείμενο αποκτά το αντικείμενο. Το αντικείμενο είναι αυτό που μεταφέρεται στο υποκείμενο και περνά στην κατοχή του, λόγω της λήψης. Σι πρένι στελέρων, ελ δασράγκο, πήρε ένα πιάτο από το ντουλάπι. Αυτή πήρε. Ένα άλλο παράδειγμα είναι το ρήμα helpi, όπου το υποκείμενο είναι ο μεσολαβητής, το πράγμα το οποίο η εργασία ή η ενέργεια διευκολύνεται, μπορεί να είναι ένα αντικείμενο. Και μπορεί να είναι άμεσο αντικείμενο, όπως για παράδειγμα η φράση «Ήλι helpis la plindulon», βοήθησαν τον τυφλό. Ο τυφλός είναι αυτός που λαμβάνει τη βοήθεια και είναι το άμεσο αντικείμενο, γι' αυτό παίρνει ακουζατίβο. Αλλά στη δεύτερη περίπτωση έχουμε μια πρόταση που λέει «Έμπλεμι φόβος helpi alvi», ίσως μπορέσω να σε βοηθήσω. Εδώ το βι, το εσύ, το εσείς, λαμβάνει τη βοήθεια και
συντάσσεται σαν έμεσο αντικείμενο σε αυτή την περίπτωση. Ένας άλλος τύπος ρημάτων είναι τα περιγραφικά ρήματα, prescribed by verboi, που συνδέουν μια περιγραφή με το υποκείμενο ή το αντικείμενο. Μια τέτοια περιγραφή ονομάζεται κατηγορούμενο. Το κατηγορούμενο είναι πάντα στην ονομαστική, δεν χρειάζεται αιτιατική. Ένα παράδειγμα, το πιο γνωστό ρήμα είναι το έστι, το είμαι δηλαδή. Το υποκείμενο έχει ιδιότητα που εμφανίζεται ως κατηγορούμενο. La domo estas granda. Το σπίτι είναι μεγάλο. Μία πάτρο έστις σοφόρο. Ο πατέρας μου ήταν οδηγός. Και στις δύο περιπτώσεις το granda είναι μια περιγραφή του υποκειμένου, του σπιτιού, και στη δεύτερη περίπτωση η λέξη σοφόρο που δίνει μια ιδιότητα που περιγράφει μια ιδιότητα του πατέρα μου. Μια άλλη περίπτωση είναι το ρήμα φαρίτζι, που σημαίνει γίνομαι. Το υποκείμενο είναι αυτό που αποκτά μια συγκεκριμένη ιδιότητα με το φαρίτζι. Η ιδιότητα αυτή εμφανίζεται ως κατηγορούμενο. Λαετόσο φαρίτζις μπόνα. Η ατμόσφαιρα έγινε καλή. Η λέξη καλή, μπόνα, είναι κατηγορούμενο γιατί προσδιορίζει μια ιδιότητα στην οποία ήρθε η ατμόσφαιρα μέσω της ενέργειας του ρήματος. Οι λιφαρίτζες στελίστοοι έγιναν κλέφτες και εδώ η ιδιότητα περνάει στο υποκείμενο. Μια άλλη περίπτωση ενός ρήματος είναι το οπινί. Το οπινί που σημαίνει θεωρώ, έχω τη γνώμη. Εδώ το υποκείμενο είναι αυτό που έχει την άποψη, τη γνώμη για την ιδιότητα κάποιου πράγματος. Το αντικείμενο είναι αυτό που έχει την ιδιότητα. Έχουμε λοιπόν υποκείμενο και αντικείμενο σε αυτό το ρήμα και η ιδιότητα περνάει στο αντικείμενο. Η ιδιότητα εμφανίζεται ως κατηγορούμενο του αντικειμένου. Μη οπινίας βία ενκλοπόδοιν βάναει. Θεωρώ τις προσπάθειές σου μάταιες. Το βάναει, που είναι το μάταιες, είναι κατηγορούμενο του κλοπόδοη και παρότι το κλοπόδοη είναι στην αιτιατική σαν αντικείμενο, το βάναει μπαίνει στην ονομαστική γιατί είναι προσδιορισμός. Είναι κατηγορούμενο. Και έχουμε τα ig ρήματα, τα ρήματα που σχηματίζονται με την κατάληξη ig και τα οποία είναι πάντα μεταβατικά. Δείχνουν την αιτιώδη συνάφεια κάποιου αποτελέσματος. Τα ρήματα ig δηλώνουν μια ιδιότητα ή κατάσταση που προκαλείται στο αντικείμενο, έτσι, γιατί είναι μεταβατικά, μεταβιβάζεται στο αντικείμενο, ή μια μεταβατική ενέργεια ή μια μη μεταβατική ενέργεια. Μια μη μεταβατική ενέργεια, δηλαδή θα δούμε τις περιπτώσεις αργότερα, ή μια μεταβατική ενέργεια για τη δεύτερη περίπτωση των μεταβατικών ενεργειών. Στη μετατροπή τους υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Η πρώτη περίπτωση είναι το υποκείμενο να γίνει άμεσο αντικείμενο και το αντικείμενο να γίνει προσδιορισμός, ενώ στη δεύτερη περίπτωση το αντικείμενο γίνεται άμεσο αντικείμενο και το υποκείμενο γίνεται έμεσο. Θα δούμε περιπτώσεις. Το υποκείμενο είναι πάντα η αιτία για την ενέργεια ή πράξη. Η ρίζα ή οι ρίζες πριν από το ig δείχνουν το αποτέλεσμα το οποίο το αποτέλεσμα της ενέργειας το οποίο μεταβιβάζεται στο αντικείμενο. Και πάμε να δούμε περιπτώσεις. Εάν το αποτέλεσμα ενός ρήματος ig είναι μια ιδιότητα ή μια κατάσταση, έτσι αουστάτο, το αντικείμενο είναι αυτό που λαμβάνει αυτή την ιδιότητα ή κατάσταση κλπ. Για παράδειγμα το ρήμα λατσίγκι, που σημαίνει κάνω κάποιον να κουραστεί,
Το αντικείμενο είναι αυτό που κουράζεται. Λατρό μούλτα παρολάβδο, λατσίγκας λίν. Το πολύ μίλημα τον κουράζει. Λαβογιάτζο τσέρτε βιν λατσίγκης. Το ταξίδι σίγουρα σας κούρασε. Ένα άλλο ρήμα είναι το ετζινίγκι. Το αντικείμενο είναι αυτό που γίνεται σύζυγος. Έτσι. Μη ετζινίγκας μη αρφιλίνων νέκουν ία σύμπλα νομπέλο. Δεν παντρεύω την κόρη μου με κάποιον απλό ευγενή. Έτσι. Η κόρη είναι αυτή που παντρεύεται, αυτή στην οποία συμβαίνει η ενέργεια της παντρίας. Λι ετζινίγκης συν αλσί περλα ετζίτζα ρίγκο. Την παντρεύτηκε με το δαχτυλίδι του γάμου. Αν τώρα το μεταβατικό ρήμα «ig» δημιουργηθεί από ένα αμετάβατο ρήμα, έχουμε δηλαδή ένα αμετάβατο ρήμα με το οποίο δημιουργούμε ένα μεταβατικό, τότε σε αυτά τα ρήματα το αντικείμενο είναι το υποκείμενο του αρχικού ρήματος. Για παράδειγμα, το ρήμα «μπρουλίγκι», που σημαίνει «κάνω κάτι να καεί», το αντικείμενο είναι αυτό που πιάνει φωτιά. Όνοι όφτε μπρουλίγκας λαβέστο ντελα μάλσανούλο. Συχνά καίνε τα ρούχα του ασθενή. Λαβέστο είναι το αντικείμενο του ρήματος, είναι αυτό το οποίο καίγεται. Λασούντα σούνο μπρουλίγκας λιαν νούνταν κάπων. Ο νότιος ήλιος καίει το γυμνό του κεφάλι. Το κεφάλι είναι αυτό που καίγεται. Αν το λέγαμε, αν δεν χρησιμοποιούσαμε το ig, η ίδια φράση θα λεγόταν «λα νούντα κάπο μπρούλας». Και επίσης ένα άλλο παράδειγμα είναι το ρήμα «συντίγκι», που σημαίνει «κάνω κάποιον να καθίσει», τον καθίζω, έτσι. Το αντικείμενο είναι αυτό που τοποθετείται σε καθιστή θέση. Για παράδειγμα, «Σι συντίγκις λαϊνφάνων, σουρ σιαϊ γενούι». Αυτή έβαλε το παιδί να καθίσει στα γόνατά της. Το έκανε να καθίσει στα γόνατά της. Ή «λι ρε συντίγκις λαχούντων, σουρ λακέστον». Ξανακάθισε το σκύλο στο κυβότιο. Μπορεί όμως να δημιουργήσουμε ένα ig-ρήμα από ένα μεταβατικό ρήμα. Δηλαδή έχουμε ένα ήδη μεταβατικό ρήμα και με αυτό δημιουργούμε ένα ig-ρήμα το οποίο είναι πάλι μεταβατικό. Τότε υπάρχουν δύο τρόποι να χρησιμοποιηθούν αυτά τα ρήματα. Σε αυτή την περίπτωση το αντικείμενο του ρήματος ig μπορεί να είναι το υποκείμενο του αρχικού ρήματος, είτε μπορεί να είναι και το αντικείμενο του αρχικού ρήματος. Πάμε να δούμε κάποια παραδείγματα. Το ρήμα σιίγγι, γνωστοποιώ, ενημερώνω κάποιον να μάθει. Το αντικείμενο μπορεί να είναι αυτός που ανακαλύπτει κάτι. Για παράδειγμα, σιίγγις μην πριλανοβάζω. Με ενημέρωσε για το νέο. Εγώ ενημερώθηκα δηλαδή, έτσι. Ή εναλλακτικά μπορεί το αντικείμενο να είναι το πράγμα που γνωστοποιείται. Σιίγγις λανοβάζον αλμή. Ενημέρωσε το νέο σε μένα. Είτε δηλαδή αυτός που λαμβάνει την ενέργεια γίνεται το άμεσο αντικείμενο, είτε το αποτέλεσμα, το πράγμα που γνωστοποιείται, που μεταφέρεται, μπορεί να γίνει το άμεσο αντικείμενο και αυτός που λαμβάνει την ενέργεια γίνεται έμεσο αντικείμενο. Ένα άλλο παράδειγμα είναι το memoringi. Το αντικείμενο μπορεί να είναι αυτό που φέρνει κάτι στο μυαλό, θυμάται. Τίο memoringas min πριν μία infanέτσο. Αυτό μου θυμίζει τα παιδικά μου χρόνια.
εγώ, μη, είναι το αντικείμενο, έτσι και μπαίνει στην αιτιατική, και το άλλο είναι ένας προσδιορισμός. Ενώ θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί με ένα διαφορετικό τρόπο και να δημιουργηθεί η φράση «Τίο με μορίγκας αλμη μίαν εμφανέτσον». Αυτό μου θυμίζει την παιδική μου ηλικία. Εδώ σε αυτή την περίπτωση το «εγώ» γίνεται έμεσο αντικείμενο και χρησιμοποιούμε το «αλ», και αυτό που υπενθυμίζεται γίνεται το άμεσο αντικείμενο. Δεν μπορούμε όμως να χρησιμοποιήσουμε και τις δύο επιλογές ταυτόχρονα. Δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε «σίγης μην νοβάζον», ούτε μπορούμε να πούμε «τίο με μορίγκας μην μίαν εμφανέσεων». Δεν μπορούμε να έχουμε δύο άμεσα αντικείμενα δηλαδή. Θα έχουμε είτε ένα άμεσο αντικείμενο και προσδιορισμό, ή θα έχουμε άμεσο αντικείμενο και έμεσο αντικείμενο. Πάμε τώρα να δούμε τα ρήματα «ιτζ». Τα ρήματα που σχηματίζουν την κατάληξη «ιτζ» είναι πάντα μετάβατα. Τα μετάβατα ρήματα που δημιουργούνται μπορούν να δηλώνουν μετάβαση σε νέα κατάσταση ή δημιουργία αμετάβατου ρήματος από μεταβατικό. Μπορούμε να έχουμε δηλαδή ένα μεταβατικό ρήμα που να το κάνουμε αμετάβατο ή να δημιουργήσουμε μια καινούρια κατάσταση. Πάμε να δούμε την πρώτη περίπτωση. Το αμετάβατο ρήμα προκαλεί μια νέα κατάσταση. Είναι ίσως η πιο συνηθισμένη χρήση. Η ρίζα ή οι ρίζες πριν από το «ιτζ» δηλώνουν το αποτέλεσμα στο οποίο θα επέλθει. Είναι η νέα κατάσταση. Αυτό αφορά πάντα το υποκείμενο ενός συνηθισμένου ρήματος. Το υποκείμενο είναι αυτό το οποίο εισέρχεται στη νέα κατάσταση. Είναι το ρήμα μετάβατο, δεν έχουμε αντικείμενο έτσι κι αλλιώς. Και η πιθανή αιτία της μετάβασης στην νέα κατάσταση δεν εμφανίζεται κανονικά στην πρόταση. Η αιτία ουσιαστικά δεν ενδιαφέρει. Πάμε να δούμε παραδείγματα. Το «μαλπουρίτζι», που σημαίνει λερώνομαι, δείχνει μια κατάσταση στην οποία έρχεται το υποκείμενο. Το υποκείμενο είναι αυτό που λερώνεται. Μια βέστο «μαλπουρίτζι», τα ρούχα μου λερώθηκαν. Το υποκείμενο είναι τα ρούχα, έτσι, μια βέστο. Επίσης το αντίστοιχο είναι ένα άλλο ρήμα είναι το «γκλατσιίτζι». Εδώ το υποκείμενο είναι αυτό που γίνεται πάγος ή παγωμένο, εν πάση περιπτώσει. «Λαάκβο γκλατσιίτζις», το νερό πάγωσε. Δεν ξέρουμε για ποιο λόγο, έτσι ξέρουμε ότι υπέστη αυτή την αλλαγή. Και ένα άλλο που είχαμε δει και πριν με άλλο τρόπο είναι το «ετζινίτζι». Το υποκείμενο είναι αυτό που παντρεύεται, αυτό που γίνεται σύζυγος. «Τσούβι βόλας ετζινίτζι κουρμί», θέλεις να παντρευτούμε. Έτσι. Είναι η μη μεταβατική χρήση αυτού του ρήματος. Τώρα, εάν έχουμε σχηματισμό ρημάτων «ιτζ» από μεταβατικά ρήματα, δηλαδή παίρνουμε ένα μεταβατικό ρήμα και του βάζουμε την κατάληξη «ιτζ», οπότε γίνεται αμετάβατο, τότε δεν πρόκειται για την εμφάνιση ενός αποτελέσματος ή μια αλλαγής κατάστασης, αλλά για μια ενέργεια η οποία συμβαίνει από μόνη της. Εδώ δεν υπάρχει αιτία, είτε κάποιος δεν ενδιαφέρεται καθόλου για την πιθανή αιτία όταν χρησιμοποιεί αυτή τη φράση. Το υποκείμενο του ρήματος «ιτζ» είναι το αντικείμενο του αρχικού ρήματος πριν κάνουμε την μετατροπή αυτή σε «ιτζ». Δηλαδή έχουμε ένα μεταβατικό ρήμα το οποίο έχει ένα αντικείμενο και κάνοντας την μετατροπή του ρήματος σε «ιτζ», το αντικείμενο του αρχικού ρήματος γίνεται υποκείμενο του ρήματος «ιτζ». Σε τέτοια ρήματα το «ιτζ» χρησιμοποιείται για την αντιστροφή των ρόλων στις προτάσεις και αυτό είναι παρόμοιο με την παθητική φωνή και μοιάζει να είναι, αλλά δεν είναι στην πραγματικότητα, γιατί σε μια παθητική φωνή πρέπει να υπάρχει ένας αιτιολογικός παράγοντας που μπορεί και να μην αναφέρεται. Εν πάση περιπτώσει, πάμε να δούμε κάποια παραδείγματα. Το ρήμα
detruigi. Το υποκείμενο είναι αυτό που καταστράφηκε ολοσχερός ή κατεδαφίστηκε. Είτε κάποιος το κατέστρεψε, είτε καταστράφηκε από μόνο του. Το ρήμα «its» δεν μας υποδηλώνει τι ακριβώς συνέβη. Τι uccidomo detruigis dum lamilito. Αυτό το σπίτι καταστράφηκε κατά τη διάρκεια του πολέμου. Ξέρουμε ότι καταστράφηκε σε εκείνη την περίοδο, αλλά δεν ξέρουμε γιατί. Το ρήμα detruи, από το οποίο προέρχεται το detruigi, σημαίνει καταστρέφω κάτι, λαμιλίτο, detruis landomon. Εδώ ξέρουμε ότι ο πόλεμος κατέστρεψε το σπίτι, ενώ στην προηγούμενη περίπτωση ξέρουμε ότι καταστράφηκε το σπίτι κατά τη διάρκεια του πολέμου, αλλά δεν ξέρουμε ακριβώς για ποιο λόγο. Ένα άλλο παράδειγμα είναι το ρουλίτζι, το οποίο δείχνει ότι το υποκείμενο είναι κάτι που κινείται γυρίζοντας γύρω από τον εαυτό του ή ένα όχημα που κινείται επειδή οι τροχοί του περιστρέφονται. Για παράδειγμα, λαβετουρίλο ρουλίτζις τρε ραπίντε. Το όχημα κύλησε πολύ γρήγορα. Το ρήμα ρούλι, από το οποίο προέρχεται το ρουλίτζι, σημαίνει κυλάω κάτι ή μετακινώ με τροχούς. Λαβεντίστο ρούλις σιαν τσάρων. Ο πολιτής κατρακύλησε το όχημα του, το κάρο. Και μια άλλη περίπτωση είναι το κομεντσίτζι, όπου εδώ το υποκείμενο είναι αυτό για το οποίο μιλάει το πρώτο μέρος. Τίαμ κομεντσίτζις λαμιλίτο. Τότε ξεκίνησε ο πόλεμος. Μας δείχνει ότι ξεκίνησε κάτι, αλλά δεν ξέρουμε ποιος δημιούργησε αυτή την ενέργεια, για ποιο λόγο. Το ρήμα κομμέντσι, από το οποίο προέρχεται η ενέργεια, και το ρήμα το κομmentsitzi, είναι μεταβατικό και σημαίνει ξεκινώ κάτι. Σι κομμέντσις παρόλη. Αυτή ξεκίνησε να μιλά. Έτσι, το παρόλη εδώ είναι το αντικείμενο του κομμέντσις και το ρήμα όμως κομmentsitzi είναι ένα ις ρήμα, το οποίο είναι αμετάβατο και αυτά είχα να πούμε για τα ρήματα.